η πιο δυνατή κατηγορία. Πάμε να απολαύσουμε λοιπόν τελικό. Την προσοχή σας έχουν περάσει για το solo oriental στην πίστα το νούμερο 43, το νούμερο 41, το νούμερο 122, το 74, το 70 και το 37. Επαναλαμβάνω μια φορά ακόμα για τους κριτές μας. 43, 41, 122, 74, 70 και 37. Λέω να τις αφήσουμε να χορέψουν γύρω στα 5 λεπτά. Τι λέτε? Πάμε να τις απολαύσουμε. Υπέροχα κορίτσια, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Δίνουμε μια ανάσα στους κριτές μας και να υπενθυμίσουμε ότι εφόσον έχουμε χορηγούς για το σημερινό διαγωνισμό, το αρτίστικο που είναι εξειδικευμένο